Η τέχνη είναι θέμα γούστου. Σε ένα ταξίδι, στο πλαίσιο ενός έργου μας, επισκεφτήκαμε μια μικρή αλλά πανέμορφη πόλη στη νότια ακτή της Γαλλίας, τη Sanary-sur-Mer. Οι περισσότεροι κάτοικοι της πόλης είναι εινοποιοί, ψαράδες, ιδιοκτήτες και υπάλληλοι μικρών αλλά πολύ φιλόξενων ξενοδοχείων και καταστημάτων. Και βέβαια, λάτρεις της τέχνης, ζωγράφοι, γλύπτες, συλλέκτες έργων τέχνης, ιδιοκτήτες μικρών γκαλερί, τεχνοκριτικοί και άλλοι τέτοιοι φανατικοί με τις καλές τέχνες. Η πόλη φημίζεται για τα μικρά και ελκυστικά της εστιατόρια με την εκλεκτή κουζίνα και την άψογη εξυπηρέτηση. Ιδιαίτερα δημοφιλές στους τουρίστες και τους επισκέπτες της πόλης είναι το τοπικό φουά γκρά και τα πιάτα από φρέσκα θαλασσινά. Σε κάθε εστιατόριο μπορεί κανείς να μάθει το όνομα του κτηνοτρόφου που είχε εκθρέψει τις χήνες, το όνομα του ψαρά που είχε πιάσει τα ψάρια, το όνομα του εινοποιού που είχε βγάλει το κρασί που παραγγείλατε. Οι ντόπιοι είναι πολύ φιλόξενοι και όπως φαίνεται από την πρώτη ματιά, λίγο αφελείς. Μια ηλιόλουστη μέρα λοιπόν, καθόμασταν σε ένα μικρό εστιατόριο στην παραλία, παρέα μεγάλους τεχνοκριτικούς και ζωγράφους. Απολαμβάναμε την ντόπια σπεσιαλιτέ με καλό κρασί, θαυμάζαμε τη θάλασσα και ανάμεσα σ' άλλα στοχαζόμασταν για λεπτά ζητήματα τέχνης, ιδίως ζωγραφικής. Η κουβέντα ήταν χαλαρή, με προπόσεις στην υγειά των παρισταμένων, της τέχνης, της ευημερίας της Ρωσίας και της Γαλλίας, της φιλίας και άλλα πολλά. Αφού πέρασε κάμποση ώρα και τελειώσαμε το φουάγκρά μας, έβγαλα κρυφά μια φωτογραφία με το iPhone μου από τα απομεινάρια της σάλτσα στο πιάτο μου. Πρόσθεσα σε αυτό το έργο τέχνης μια κορνίζα. Υπάρχει τέτοια εφαρμογή στο iPhone. Η όλη διαδικασία μου πήρε λιγότερο από 1 λεπτό. Σε λίγη ώρα έδειξα το έργο μου στους συνομιλητές μου. Για να κάνω πλάκα, τους είπα ότι αυτόν τον πίνακα τον είχε ζωγραφίσει ο Ρώσος ζωγράφος Van Dubel. Ένα ψεύτικο όνομα που σκέφτηκα εκείνη τη στιγμή από το ρώσικο όνομα Ιβάν Γβόζντιεφ. Το όνομα Ιβάν είναι ένα από τα πιο συνηθισμένα στη Ρωσία, ενώ το επώνυμο Γβόζντιεφ ετυμολογείται από την ρώσικη λέξη για το καρφί, κάτι που απέχει πολύ από την υψηλή τέχνη. Λοιπόν, αρχικά πίστευα ότι όλοι θα γελούσαν με το αστείο μου και μέχρι εκεί. Αλλά ξαφνικά ξεκίνησε μια έντονη συζήτηση γύρω από το έργο. «Ω, είναι μεγαλοφιές», δήλωσε ένας ηλικιωμένος Γάλλος, ο Φιλιππό. «Τι λεπτές πινελιές! Το έργο είναι δομημένο με μεγάλη δεξιοτεχνία». «Έχει κάτι από Σαλβαδόρ Νταλί», ξεστόμησε μια κυρία που καθόταν απέναντι. «Υπέροχος πίνακας. Σε ποιο μουσείο βρίσκεται?» «Θα αγόραζα αυτόν τον πίνακα. Έχω ακούσει καλές κριτικές για τον συγκεκριμένο ζωγράφο», δήλωσε ο Μισελ, ιδιοκτήτης ντόπιας γκαλερί. Όλοι συζητούσαν για το έργο με απόλυτη σοβαρότητα, που φοβήθηκα να αποκαλύψω το μυστικό της φωτογραφίας και διακριτικά άλλαξα κουβέντα. Στον γυρισμό αγόρασα από ένα κατάστημα ένα μικρό κάδρο που έμοιαζε με εκείνο της φωτογραφίας.